Και από κάτω μένουν Άραβες και ακούν αραβικά τραγούδια. Και έχουν και αυτή τη γλώσσα, λες και καταπίνουν και αυτοί σου. Και έχω μάθει όλα τα σουξέ του Καΐρου. Και άντε πες, θα κοιτάξω το παράθυρο να ξεχάσω τους Άραβες. Κοίτα, κοιτώ. Και τι βλέπω, το τρόλι. Ένας δρόμος τόσος, με τα βία σου κάνει μία χοντρή με δύο τσάντες. Αυτοί βάλαν το τρόλι. Πάλι καλά που να το βάλαν να περνάει μέσα από το σπίτι μας. Τρώμε και χαιρετάμε τον κόσμο. Χαιρετάει ο κόσμος από τα παράθυρα. Τα μακαρόνια στο στόμα που κομμένει. Έχουμε πια σπηλίες με τους οδηγούς. Και τους φορτίζουμε τα κινητά μας, τα ρωτάμε μέσα. Και κάθε 3:30 είμαστε έξω να βοηθάμε να στρίψει το τρόλι. Όλη η γειτονιά από εδώ. Εκεί. Και αν δεν στρίψει, θα μείνει μέσα στην κρεβατοκάμαρα. Το μόνο καλό είναι ότι βλέπουμε ανθρώπους που δεν τους δούμε χρόνια και ζαμάνια. Κλείσει την κουρτίνα, λέει γυναίκα. Αλλά άνθρωπος. Μπορείς να έχει συνέχεια την κουρτίνα κλεισμένη, κλείσει τη τηλεόραση, να κλείσουμε και την κουρτίνα, να κλείσουμε και τα πιάτα στο μπάνιο, να τα κλείσουμε όλα σκάσου. Αλλά άνθρωπος είσαι. Πώς το φανταστείς ότι θα φτάνουμε εδώ που φτάσαμε. Αφού σου έλεγε ο κύριος Παπανδρέος, σου εξηγούσε, σου κατέβαζε Ευαγγέλια. Θα κάνουμε το πρώτο μνημόνιο και όλα θα πάνε ρολόι, Μανώλη. Αν πάρεις τώρα το ρολόι, το φέρεις στο κεφάλι. Τι ρολόι είναι αυτό που κάθε λεπτά το παιδάκι ένας άνθρωπος. Τι ρολόι είναι αυτό που κάθε 10 λεπτά κλείνει ένα μαγαζί. Τι ρολόι είναι αυτό που έχει αλλάξει τη ζωή μας. Τι ρολόι είναι αυτό που φεύγει ένας μετανάστης κάθε 2 λεπτά από πόρα ώρα, δεν ξέρω τι μας γίνεται. Εσύ το παιδί σου οικογένειά σου δεν ξέρεις που θα βρεθείς. Και όλα αυτά γιατί του καρφώθηκε του Παπανδρέου να κυβερνήσει. Έχει το βλαμμένο αιμονές. Άνθρωπος είναι ο Παπανδρέου, άνθρωπος είναι ο Σαμαράς, άνθρωπος είναι ο Βενιζέλος, 2 άνθρωποι αυτός. Έχουν ένα ελάχιστο. Τους αρέσει η εξουσία. Πώς εμένα μου αρέσουν οι φακές, δεν σκέφτομαι τι θα κάνουν άμα θα ανέβουν. Ανέβουν μόνο, ορίστε, ξανανέβουν. Το έχω κάνει με τάρα. Μέχρι να ανέβει ο Γιωργάκης, λεφτά υπάρχουν. Αρτίδια υπάρχουν. Κοίτα μέσα, έχεις λεφτά. Πώς λες, έχω λεφτά. Κοιτάω, εγώ θέλω να πάω στο σούπερ μάρκετ. Δεν πάω στο σούπερ μάρκετ, φορτώνω 3 καροτσάκια και πάω στην ταμεία και λέω, τι πιστεύεις, έχω λεφτά. Και να είσαι τους ξένους να σου λένε να γίνουμε ανταγωνιστικοί. Τι ανταγωνιστικός είναι. Δηλαδή, όταν βρέχει στην Γερμανία, να ανοίγω πρέλαγο κάτω. Και όταν έχει μια χάρα στην Ελλάδα να ανοίγουν εδώ κοντομάνικα να παίρνουν οι Γερμανοί.